Γιατί λέει, εδώ θα σας δείξω τον Crusher και τη Starberry. Ας ξεκινήσουμε από τη Starberry. Wow. Κάτσε. Κοιτάξτε, ο χυμούλης. Τώρα ας βγάλουμε λίγο το όπλο της Starberry. Η Starberry. Α, ναι, έχω και το όχημά της. Λοιπόν, τώρα τον Crusher. Όπως και να λέγεται. Έχω ανοίξει ήδη τον Crusher. Αυτό, κάτσε να το γιατί καλά σφήνωσαν. Έχουν σφινώσει. Τι κάνει. Κοιτάξτε, ο αντίπαλος του. Και τώρα έρχεται η ώρα της. Παιδιά. Πώς σφήνωσε καλά η σπίδα. Πονάει πολύ. Λάμε για να το βγάλεις. Τώρα ο Crusher μου είναι πολύ καλά σφινωμένος. Όπα. Ναι, Crusher. Μου έπεσε η μπανάνοφλου. Αντίο παιδιά.